Hello, γεια σας. This is Αθαναχέστης from Chios. Έχω πολλά να σας πω σήμερα, αν μιλάτε καλά ελληνικά. Λοιπόν, ξεκινάμε τώρα. Από μια φορά και έναν καιρό πήγε η γάτα στο χορό, δεν χόρεψε καλά και της κόψαν την ουρά. Καλά να πάθει η παλιοπουτάνα. Λοιπόν, ο πατέρας μου έλεγε όταν είμαστε μικροί, όταν ήταν εκείνη μικρή στοιχείο, προτού το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, είχε να πει, έλεγε ο πατέρας μου, περνούσε από μια λίμνη, έλεγε «Λέση, χέση, φρέσκο, φράτο, να το φάτο». Ο Χέσοφας Αλέξανδρας και γιος του Πορδορούφα έκατσε και ζωγράφισε τα δυο σου χεσομούτρα. Τα πάω σας βάλω, έχω κι άλλα εδώ πέρα, τα κουλουράκια του στόλου θα σου μίσουν στον κόλο, μπήξουν στον κόλο, να το άλλο, να τι παθαίνεις όταν δεν μιλάς καλά τα ελληνικά, έτσι, μπράβο, αυτά είναι. Λοιπόν, αυτά θα πω για σήμερα. Έχω ακόμα ένα ποίημα να σας πω με το μοναστηράκι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν σε ένα μοναστήρι, ήταν όλο καλόγριας και ήταν ένας άντρας εκεί πέρα, δεν ξέρω πως έτυχε, ξέρεις, αυτά γίνονται, μπαίνουν μέσα και κάνουν παλιοδουλειές οι κερατάδες και μια φορά, γιατί και αυτό ο καλόγριας και αυτές καυλώνουν και αυτές που. Λοιπόν, ξαφνικά μια καλόγρια έγινε έγκυος και η αρχηγό λέει τι έγινε, τι είναι αυτό το κακό, λέει, μια αγκαστρώθηκε, να κάνω μια έρευνα να δούμε πώς έγινε αυτό το πράγμα. Φώναξε όλες τις καλόγριες, θα μπούτε όλες στη σειρά, θα ψάξει να δει κάποιος άντρας είναι εδώ μέσα, να δει ποιος είναι. Αυτός που ήταν ο άντρας είδε πως πήγε καλόγρια από την άλλη πλευρά και πήγε από την τελευταίος να πάει να μπει στη σειρά. Τι να κάνει αυτός, τι να κάνω, λέει, πρέπει να το κρύψω το πράγμα μου. Διδένει την πεφτή του με ένα σκηνή πίσω από το λαιμό του και μπήκε στη σειρά και κρατούσε τα χέρια του εκεί πέρα ώσπου να έρθει η καλόγρια να το ψάξει. Λοιπόν, περνάει από την άλλη, φτάνει σε αυτόν, πάει και του πιάνει εκεί να ψάξει, το σκηνή έσπασε. Λοιπόν, της πιάνει τα γυαλιά και μετά λέει η καλόγρια, λέει, είχα δει πολλές από αυτές, αλλά πρώτη φορά να δω μια, λέει, να φοράει γυαλιά, λέει. Πρώτη φορά λέω μπούτσο να φοράει γυαλιά, λέει. Λοιπόν, αυτά είναι, έτσι είναι. Θυμάμαι το 1972 είχα πάει στην Αθήνα, πρώτη φορά είχα πάει στην Ελλάδα, ήμουνα 19 χρονών, τώρα με 70, και είχαμε γάτες πάνω στην ταράτσα, κοιμόμαστε πάνω στην ταράτσα, ήταν ωραία και μας απόξε, ήταν πιο δροσιά παρά μέσα στο σπίτι, και ξαπλώνουμε και πέρα μια παιδιά, ξαφνικά μια γάτα πετιέται πάνω στην ταράτσα μας. Ο γείτονας τις γάτες από την ουρά τότε. Τώρα δεν το κάνω αυτό πια, τώρα είναι αγαπημένες οι γάτες. Αλλά τότε πιάνουν τις γάτες από την ουρά, τις κάνουν έτσι γύρω-γύρω, τις πετούσαν και όπου πάνε. Εκεί πέφτει μια στη ταράτσα μας και γελούσαμε, Παναγία μου, τι γινότανε. Ήταν αυτό στα καμίνια στον Πειραιά, φαντάσου τώρα, Λοιπόν, είχαμε και show, κάνανε και show. Ο ξάδερφος μου είχαμε, ξέρεις, τα φαναράκια, τα flashlight. Πιάνει ένα flash με το φως, γειτόνες είχε βάλει τα βρακιά της απάνω να στεγνώσουν, ξέχασε να πάρει το βραδάκι. Λοιπόν, βάζει ο ξάδερφος μου αυτό, και το βρακί της γειτόνες, κάτι παράξενα βρακιά, κάναμε σκάζαμα γέλια. Είχε πλάκα αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι, παιδιά. Να έχετε καλή εβδομάδα και τα ξαναπούμε, έτσι. Γεια, μια χαρά.